Η καρδιά μου είναι μεγάλη και η καλύβα μου μικρή. Από σένα και από μένα άλλος δεν χωράει να πει. Η δικιά μου καμάρα είναι για δυο ατόμα και δεν παίρνω παλώμα. Η δικιά μου καμάρα πιάνω ένα αυτό κάνε. Πιάνω αυτό παιδάκι κάνε. Αγάπη μου, καρδιά, με έφαγε. Τι του κάνει ο παππούς, τι του κάνει ο παππούς του, τι του κάνει το τραγουδάει, τι του κάνει. Τι σου λέει εσένα, γιατί χαρά μου, γιατί σε λατρεύω και τι σου κάνω εγώ και χορεύεις, τι σου λέει ο παππούς. Η δικιά μου καμάρα είναι για δυο άτομα και δεν παίρνει παλώμα. Η δικιά μου καμαρά. Βλέπεις αυτό, είναι το πρώτο μου. Είναι η πρώτη φιγούρα και είναι συλλεκτική. Πολύ. Χρυσή. Μαμά, πού είναι μαμά? Για φώναξε την Άση. Χριστό. Πάμε. Για πάμε να δούμε τι έχει φέρει η γιαγιά να φάμε. Τι έχει φέρει η γιαγιά? Παππού είναι άλλες κάρτες. Για κάτσε λίγο. Για κάτσε λίγο εδώ να σε δω. Αχ, καρδιά μου όμως. Κατέβασε την από το τραπέζι, κατέβασε την κάτω. Μαμά, πού είναι η τσάντα σου? Τι να κάνουμε, να χορέψουμε, άντε. Άντε πάλι. Η καρδιά μου είναι μεγάλη και η καλύβα μου μικρή. Από σένα και από μένα αυτός δεν χωράει να μπει. Η δικιά μου καμάρα ναι για δυο ατόμα και δεν παίρνει παλώμα. Τι θέλεις τώρα? Τι θέλεις? Άσε με Ρουφιάνα, με έφαγες. Μη με δαγκώνεις μου. Έλα, πάμε κάτω. Κοίτα, πού είναι η μαμά, τι σου λέει η μαμά? Για φώναξε την εσύ, μαμά. Πού είναι το αμάξι του παππού? Αυτό είναι του παππού? Με τα λουλουδιά. Ναι, αγάπη μου. Τι σου έκανε ο παππού, σου κορνάριζε? Έκανε μπιπ μπιπ και εσύ το κατάλαβες ότι είναι ο παππούς? Άσε με να πας. Άσε με να πάω να κάνω μπάνιο και κάνω την περασμένη εβδομάδα.